Εγώ εψούμνησα. Θέλω τεσούλες. Το λοιπόν. Αφού σας άρεσε τόσο πολλά το βίντεο μου και ζητήσατε επανειλημμένα να δείξουμε όλες τις σκούπες που έχουμε του χεριού μπαταρίας, σήμερα ο Λοΐζος θα δούμε και θα σας δείξει μια-μια. Δεν έχει ιστορία σας, αλλά εμένα προσωπικά το μόνο βρώμικο μου αρέσκει είναι το σάντουιτς που τρώμε μετά η μάπα. Το σάντουιτς αρέσκει με βρώμικο, αλλά στο σπίτι μου δεν μου αρέσκει να βρώμικο. Γι' αυτό σήμερα θα σας παρουσιάσω τη σειρά σε ηλεκτρικές σκούπες μπαταρίας για να κάνουμε το σπίτι μας γυαλί όπως είναι και λέμε. Δείτε το βίντεο το υπόλοιπο και φτιάξε ποια σκούπα σου τερκάζει. Ούλοι σιωνώσαμε κάτι βάσο καναπέ. Και είπαμε δεν πειράζει, να καθαρίσω αύριο. Και τελικά έγινε κομμάτι του φάσματος. Έχω σας τη λύση. RD18. Μικρή, γρήγορη και δυνατή πολλά. Καθαρίζει μικρές ακαθαρισίες, είτε από κρασί, είτε από μπύρες, είτε από νερά, οτιδήποτε έχουμε πάνω στο καναπέδι μας, πάνω στα χαγιά μας. Κάμνει τα σώνει. Το μόνο που κάνουμε, μπαταρία μας δαμέ, μπαταριούα μας, νερό δάμε από κάτω, φάρμακο μας. Και ξεκινούμε δουλειά. Οικονομική και εύκολη λύση για το σπίτι μας. 3 απλά βήματα. Ψέκασμα, τρίψιμο, ρούφιμα. Έχουμε τη προσφορά που 189 ευρώ, 140 χωρίς μπαταρία, χωρίς φορτιστή. Τρέξτε, προλάβετε. Και θα σας δείξω το δουλεύει. Πάμε στην επόμενη επιλογή μας. RSV18, πανάλαφρη. 2 μόνο κιλά, 600 ml χορηγότητα, ιδανική για απορρόφηση σκόνες, λεκέδες, πουχαγιά, δάπεδα, ακόμα και σκληρά δάπεδα, αθόρυβη και πανάλαφρη. Ένα πολύ σημαντικό προσόν του της σκούπας είναι ότι στέκεται μόνο της. Εγώ αν πέσω, η σκούπα είναι πέφτει. Και ακούτε καλά, που 295, 199,95. Με μια μπαταρία του φορτιστή. Τούτη κάμνει για εσάς που αρκέστε βαστά σκούπα του φτιάρ. Πάει για την επόμενη μας. Κοιτάτε, κάμνη για σκληρά δάπεδα, κεραμικά, παρκέ και χαμηλά χαγιά. Χαμηλό προφίλ χαγιών. 3,5 κιλά, 600 ml χορηγότητα. Εντάξει. Πάμε σε πιο επαγγελματικές σκούπες πλέον. Η συγκεκριμένη σκούπα που 319 και 239,95 και μπαταρία και φορτιστή. Πάμε στην επόμενη μας. Και επόμενη μας. Προχωρούμε στα πιο επαγγελματικά μας. Εμείς που έχουμε σπίτι μας σιλούθια, κατούθια, δεν ξέρω κουβέντες, τούτε πολλά καλή για στρίχες. Τυλίτες, έχει σύστημα δικών της που δεν κουβαρκάζονται τρίχες, γυρίζει εύκολα η φρούτσα από μέσα και κουβαρκάζονται για να ακούσουν το μοτέρ και έχουν προβλήματα. Είναι ιδανική για τις τρίχες πάνω στα καθίσματα, στους καναπέδες μας, στα χαγιά μας, κάτω στο πάτωμα όπου έχουμε τρίχες. Κάμνητες γυαλί. Σύστημα διπλών κυκλωνικό φιλτράρισμα όπως τις άλλες. Σύστημα που στέκεται μόνη της πάλι, άρα δεν θα πέσει χαμή και να σπάσει, να γίνει λοβίθκια. Και είναι στα 3,7 κιλά. Σύστημα brushless, χωρίς κάρβουνα το μοτέρ της, για μέγιστη απόδοση. Από 600, 399,95 με τα εξαιρετικά καθαρισμού της, για μπαταρία φορτιστή. Πάμε στην επόμενη, που είναι η τελευταία μας, γιατί εκουράσαμε σας. Πάμε τώρα στην καλύτερη σκούπα της Ryobi, το top of the top, 3 σε 1, 3 σίγμα, σκούισμα, σογκάρισμα, στέγνομα. Το αποτέλεσμα της σκούπας τούτη είναι ότι έχει δική της βάση που τη βάλεις πάνω και αυτοκαθαρίζεται. Και συγκεκριμένη βάση καθαρίζει και στεγνώνει το νερό χωρίς εσύ να χρειαστεί να κάνεις τίποτε. Εσύ πίνεις τον καφέ σου και η μηχανή καθαρίζεται. Και έχω έννοια σε μια πολλά τρελή προσφορά, πολλά καλή προσφορά, που 750 ευρώ στα 500 με όλα τα παρελκόμενα της και μπαταρία φορτιστή. Τρέξτε να δείτε από κοντά. Είναι top of the top. Σκουπίζει, σφουγγαρίζει και στεχνώνει. Bye! Bye! Από να σε λέει λατή, σαν καρδιά μου, οι τόσες οι αγάπες. Γιάννο μου, και τώρα να πάρω σπίτι λαρείς. Δεν τώρα να κάνω Ισπανίας πάλι. Δηλαδή να πιο εγκαλεί. Σίγουρα πράγμα είναι, πιο εγκαλεί. Ένα τρόπο να σκάνε αξίζει τον κόπο. Όχι για παπούτσια, ξεπερτεύτε με παπούτσια. Άλλο τα παπούτσια, άλλο οι σκούπες. Το λοιπόν.